decision of the delegate to cancel the applicant's temporary activity subclass 408 visa made on 6 January 2022 be quashed. Ο δικαστής Άντονι Κέλλι δικαιώνει τον Νόβακ Τζόκοβιτς στη διαμάχη του με την κυβέρνηση της Αυστραλίας, κρίνοντας λανθασμένη την ανάκληση της βίζας του, όπως και την απαγόρευση εισόδου του στην χώρα επειδή δεν είχε εμβολιαστεί. The applicant's passport and all other personal effects to be returned to him as soon as reasonably practicable after the making of this order. Και μπορεί η απόφαση του Ομοσπονδιακού Δικαστηρίου της Μελβούρνης να δικαιώνει τον Τζόκοβιτς, ωστόσο τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμα και μόνο σίγουρη δεν πρέπει να θεωρείται η συμμετοχή του στο Australian Open, καθώς σύμφωνα με τον δικηγόρο της Αυστραλιανής κυβέρνησης ο υπουργός μετανάστευσης είναι εκείνος που θα αποφασίσει αν θα χρησιμοποιήσει την προσωπική του εξουσία για να ακυρώσει ξανά τη βίζα του 34χρονου Σέρβου. I must inform Your Honour that I'm instructed that the Minister for Immigration, Citizenship, Migrant Services and Multicultural Affairs will consider whether to exercise a personal power of cancellation. Μάλιστα, τα σερβικά μέσα μεταδίδουν ότι ο Τζόκοβιτς έχει ήδη συλληφθεί, ενώ την ίδια ώρα τα Αυστραλιανά μέσα κάνουν λόγο για πληροφορίες ότι η ομοσπονδιακή αστυνομία ετοιμάζεται να συλλάβει τον Σέρβο με σκοπό την απέλασή του. There are unconfirmed reports that the Serbian Chamber of Commerce has claimed that the Australian Federal Police are going there to re-arrest Nόβακ Τζόκοβιτς. Ο κορυφαίος ταινίστας στον κόσμο βρίσκεται στο γραφείο των δικηγόρων του στο κέντρο της Μελβούρνης, από όπου παρακολούθησε την ακρόαση για την υπόθεσή του και στο πάρκινγκ του κτηρίου έχει σπεύσει μεγάλη αστυνομική δύναμη. Μετά την απόφαση του δικαστηρίου, όλοι ήμασταν χαρούμενοι. Ξεκινήσαμε να πανηγυρίζουμε και του στείλαμε μήνυμα, αλλά η πληροφορία που ήρθε από αυτόν έλεγε ότι πρέπει να κάνουμε υπομονή καθώς τίποτα δεν είχε τελειώσει. Οι δικηγόροι του Νόλε κατέθεσαν υπόμνημα 41 σελίδων, στο οποίο ανέφεραν πως η ανάκληση της βίζας του ήταν παράνομη, καθώς ο αθλητής είχε νοσήσει πρόσφατα από κορονοϊό και συνεπώς είχε το δικαίωμα να ταξιδέψει στην Αυστραλία βάσει της ενημέρωσης που είχαν οι ταινίστες από τις αρμόδιες αρχές. Μάλιστα, στο φως της δημοσιότητας ήρθε και το PCR τεστ του με ημερομηνία 16 Δεκεμβρίου, ημερομηνία κατά την οποία ωστόσο ο Σέρβος ταινίστας είχε πραγματοποιήσει δημόσιες εμφανίσεις χωρίς κανένα μέτρο προφύλαξης. Την ίδια ώρα, στο άκουσμα της απόφασης του δικαστηρίου, οι υποστηρικτές του Σέρβου ξέσπασαν σε πανηγυρισμούς. Ανάμεσά τους και ένα άτομο που κρατούσε την ελληνική σημαία, ενώ η αστυνομία της Μελβούρνης αναγκάστηκε να κάνει χρήση σπρέι πιπεριού για να διαλύσει το πλήθος. Όπως όλα δείχνουν, το σύριαλ με πρωταγωνιστή τον Νόβακ Τζόκοβιτς θα έχει και άλλα επεισόδια μέχρι τις 17 του μήνα που ξεκινά το Grand Slam.